Top 5 μεγαλύτερες αυξήσεις Ελλήνων ποδοσφαιριστών στο Transmart. Στην πρώτη θέση έχουμε τον Στέφανο Τζίμα που μόλις από τα 1,8 εκατομμύρια έφτασε στα 10 εκατομμύρια έχοντας αύξηση 8,2 εκατομμύρια. Στη τέταρτη θέση έχουμε τον Τζόλι, ο οποίος στο Βέλγιο κατάφερε από τα 12 εκατομμύρια να πάει αξία του στα 18 με συν 6. Στη τρίτη θέση έχουμε τον Κουλιεράκη που ήταν γι' αυτός πρόσφατα παίκτης του ΠΑΟΚ και πήρε μεταγραφή και αύξηση μαζί με τη μεταγραφή του 3 εκατομμύρια και πήγε από τα 12 στα 15. Και τέταρτο έχουμε παίκτη του Ολυμπιακού. Σίγουρα τον ξέρετε πολύ, ειδικά οι Ολυμπιακοί και είναι και στους αγαπημένους παίκτες 100%. Από 450.000 ο Μουζακίτης μόλις στα 17 η αξία του πήγε στα 3 εκατομμύρια έχοντας αύξηση 2,55 εκατομμύρια. Πέμπτος, πάλι από τις ακαδημίες του Ολυμπιακού, είναι ο Κοστούλας, επιθετικός και αυτός 17 χρονών και από 600.000 αξία του πήγε στα 3 εκατομμύρια συν 2,6 εκατομμύρια αύξηση. Θέλετε να δείτε και part 2 με τις μεγαλύτερες αυξήσεις?